Καινοτομία Made in Greece. Pathfinder.gr, ο οδηγός σας στο ίντερνετ. Η ρύπανση των υδάτινων συστημάτων και γενικά των οικοσυστημάτων που σχετίζονται με αυτά αποτελεί ένα από τα πιο περίπλοκα θέματα που αντιμετωπίζουμε σήμερα, τουλάχιστον όπως λένε οι ειδικοί, σε ό,τι αφορά την ανίχνευση την ίδια αλλά και τη θεραπεία του προβλήματος. Όμως, στο πρώτο σκέλος, σε ό,τι αφορά την ανίχνευση, έχουμε έναν απροσδόκητο σύμμαχο. Τα μύδια και ειδικά μια συγκεκριμένη ποικιλία τους μπορούν να λειτουργήσουν ως βιοδείκτες και να μας ειδοποιήσουν έγκαιρα στην περίπτωση προβλήματος και κινδύνου, όπως απέδειξε μια μεγάλη έρευνα πολύχρονη, την οποία έκανε το Τμήμα Χημείας του Πανεπιστημίου της Αθήνας. Η μελέτη ξεκίνησε ως ένα διδακτορικό το 2005 από τη Θωμαΐδα Βλαχογιάννη, η οποία είχε κάνει το μεταπτυχιακό της προηγουμένως με μένα στη σχέση των βαρέων μετάλλων με την παραγωγή οξυγονούχων ελευθέρων ριζών. Θέλαμε όμως να κάνουμε ένα περιβαλλοντικό θέμα και επειδή είμαστε σε ένα εργαστήριο το οποίο συνδέεται με το εργαστήριο περιβάλλοντος που έχει κάνει στο Σαρονικό, διαλέξαμε αυτή την εργασία έτσι ώστε να την εφαρμόσουμε στον Σαρονικό και να εφαρμόσουμε οπωσδήποτε και το τεχνικό μέρος το οποίο είχαμε επεξεργαστεί στην προηγούμενη εργασία. Από διερεύνηση των επιστημονικών μελετών που υπήρχαν την εποχή εκείνη και ιδιαίτερα για τη Μεσόγειο, ανακαλύψαμε ότι το μύδι Mytilus ganoprovincialis αποτελεί ένα αντικείμενο βιοδικτών τα οποία μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε διάφορες περιοχές και είχε ξεκινήσει και ένα πρόγραμμα το 2002 που λεγόταν Muscle Watch και στηριζόταν σε αυτό το συγκεκριμένο μύδι. Επειδή αυτά είναι ακίνητα και βρίσκονται σε διάφορες περιοχές, μπορείς να τα συλλέξεις, να τα φέρεις στο εργαστήριό σου και να τα αναλύσεις ως προς συγκεντρώσεις βαρέων πολυκυκλικούς αρωματικούς υδρογονάνθρακες και επίδραση στα αντιοξυδοτικά τους ένζημα. Στην έρευνά μας μελετήσαμε τα επίπεδα ρύπανσης σε μύδια, τα οποία συλλέξαμε από το Σαρονικό κόλπο, από 4 διαφορετικούς σταθμούς δειγματοληψίας. Στη συνέχεια, αφού συλλέξαν τα δείγματα, μεταφέρθηκαν στο εργαστήριό μας, στο οποίο κάναμε κάποιους προσδιορισμούς. Συγκεκριμένα προσδιορίζουμε τα επίπεδα λιπιδικής υπεροξίδωσης, συγκεντρώσεις μετάλλων και πολυκυκλικών αρωματικών υδρογονανθράκων, τις δραστικότητες των αντιοξυδοτικών ενζήμων, συγκεκριμένα τα ένζημα που εμείς προσδιορίσαμε ήταν η υπεροξιδική δυσμουτάση, η καταλάση και η υπεροξιδάση της γλουταθιόνης. Ο τρόπος, η μεθοδολογία που ακολουθήσαμε για αυτούς τους προσδιορισμούς ήταν, όσον αφορά τα επίπεδα λιπιδικής υπεροξίδωσης, χρησιμοποίησαμε τα κατάλληλα δραστήρια, δημιουργήσαμε ένα έγχρωμο σύμπλοκο και στη συνέχεια πραγματοποιήσαμε φάσματοφωτομέτρηση σε ένα συγκεκριμένο μήκος κύματος. Αντίστοιχη μεθοδολογία ακολουθήθηκε και για τους προσδιορισμούς των αντιοξυδοτικών ενζήμων, όπου εκεί μελετήσαμε την δραστικότητα, δηλαδή το ρυθμό μεταβολής, ας το πούμε έτσι, της δράσης τους. Και όσον αφορά τώρα τις συγκεντρώσεις των πολυκυκλικών αρωματικών υδρογονανθράκων και των μετάλλων, χρησιμοποίησαμε ατομική απορρόφηση και χρωματογραφία με φθορισμομετρικό ανιχνευτή αντίστοιχα. Όταν ξεκινήσαμε να φτιάξουμε αυτή τη μέθοδο, μας πήρε τουλάχιστον ένα χρόνο μέχρι να προετοιμάσουμε τα διάφορα πρωτόκολλα και ποια συγκεκριμένα αντιοξυδοτικά ένζημα και συγκεντρώσεις μετάλλων θα μετρήσουμε. Παρατηρήσαμε λοιπόν ότι υπάρχει μεγάλη βιβλιογραφία, ιδιαίτερα από την Ιταλία, τη Γαλλία και τη Βόρεια Αφρική, με παρόμοιες μελέτες και μας έδωσαν τουλάχιστον το στίγμα πώς πρέπει να ξεκινήσουμε, τι μεθοδολογία πρέπει να ακολουθήσουμε και τι αποτελέσματα πρέπει να αναμένουμε. Ο εξοπλισμός που χρησιμοποιούμε για τους προσδιορισμούς αυτούς είναι αρκετά κοινός, θα έλεγα, στα διάφορα χημικά εργαστήρια. Οι δυσκολίες όμως, όσον αφορά τους προσδιορισμούς, έγκυται κυρίως σε παράγοντες που επηρεάζουν τη φυσιολογία των οργανισμών αυτών, είτε πρόκειται για μετεωρολογικές συνθήκες, θερμοκρασία κτλ., είτε πρόκειται για τον κύκλο ζωής των οργανισμών, με αποτέλεσμα να υπάρχει δυσκολία στην ερμηνεία των αποτελεσμάτων που προκύπτουν από τους διάφορους προσδιορισμούς. Αφού πραγματοποιήθηκαν οι χημικοί προσδιορισμοί, είτε οι συγκεντρώσεις των μετάλλων, είτε οι δραστικότητες των αντιοξυδοτικών ενζήμων, είτε τα επίπεδα λιπιδικής υπεροξίδωσης, στη συνέχεια, για να καταλήξουμε σε κάποια συμπεράσματα, οι μετρήσεις αυτές υπόκειται σε στατιστική επεξεργασία, ώστε να γίνει συσχέτιση των διαφόρων επιπέδων των βιοδικτών σε σχέση με τους ρήπους που προσδιορίστηκαν στους οργανισμούς.
Η μελέτη αυτή ξέρουμε ότι έχει ξεκινήσει εδώ και πολλά χρόνια από το Ελληνικό Κέντρο Θαλασσίων Ερευνών, που έχει χρησιμοποιήσει 16 σημεία στο Σαρονικό για να κάνει αναλύσεις βαρέων μετάλλων, ειζήματος και διάφορων άλλων παραμέτρων, αλλά και συγχρόνως και μύδια, τα οποία μπορούν να τους δώσουν αρκετά χαρακτηριστικά γνωρίσματα της θαλάσσιου περιβάλλοντος και το τι επιδράσεις έχει στους θαλάσσιους οργανισμούς. Με βάση αυτές τις μελέτες και έχοντας ένα εργαστήριο, το Εργαστήριο Χημίας Περιβάλλοντος, που έχει κάνει μελέτες με βαρέα μέταλλα, ξεκινήσαμε και εμείς το πείραμα με το μύδι Mytilus gallanoprovincialis. Όσον αφορά το κατά πόσο είναι διαδεδομένες αυτές οι μεθοδολογίες και αυτοί οι προσδιορισμοί στο εξωτερικό, μπορούμε να πούμε ότι γενικά τα τελευταία χρόνια παρατηρείται έντονη, ας το πούμε, έρευνα στον τομέα αυτό, είτε στη Βενετία, είτε στη Βραζιλία, είτε και σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες, και όλο και πιο συχνά τα μύδια και οι προσδιορισμοί των αντιοξυδοτικών τους δικτών χρησιμοποιούνται για την εκτίμηση των επιπέδων ρύπανσης του υδάτινου περιβάλλοντος. Τη μελέτη αυτή τη συνεχίσαμε και μετά τη λήψη του διδακτορικού από τη Θωμαΐδα με άλλους φοιτητές μας, οι οποίοι κάνανε το μεταπτυχιακό τους. Στο παρελθόν είχαμε μέσω του Εράσμους έναν φοιτητή από την Πορτογαλία, ο οποίος ήρθε ειδικά για αυτό το πρόγραμμα όταν το είδαν σε κάποια βιβλιογραφία μας. Και επίσης κάναμε μερικά ακόμα προπτυχιακούς φοιτητές, οι οποίοι θέλουν να κάνουν τη διπλωματική τους εργασία. Αλλά δεν είμαστε μόνο εμείς, υπάρχουν και άλλοι ερευνητές. Υπάρχει στο Πανεπιστήμιο της Πάτρας, υπάρχει στο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης, υπάρχει στο Εθνικό Κέντρο Θαλασσίων Ερευνών ερευνητές που κάνουν παρόμοιες μελέτες και βρίσκουν αποτελέσματα ότι η Ψιτάλια, μετά από όλα αυτά τα χρόνια που ο Σαρονικός ανέβαινε η ρύπανσή του και είχε γίνει πάρα πολύ απειλητική και για την υγεία των ανθρώπων της περιοχής αλλά και για τους θαλάσσιους οργανισμούς, βλέπουμε ότι η Ψιτάλια έπαιξε σημαντικό ρόλο να μειωθεί αυτή η ρύπανση σε αρκετά ικανοποιητικά επίπεδα. Πολλές φορές ξένοι ερευνητές μας ζητούν τις εργασίες μας, είτε τα άρθρα ανασκόπησής μας, είτε τις μελέτες πεδίου που πραγματοποιήσαμε, τα αποτελέσματα, ώστε να προχωρήσουν και αυτοί σε κάποιες συσχετίσεις και σε κάποιες ερμηνείες και να ελέγξουν την ορθότητα των αποτελεσμάτων τους. Αυτό το ενδιαφέρον ουσιαστικά μας ενθαρρύνει για να συνεχίσουμε τις εργασίες μας προς αυτή την κατεύθυνση. Η έρευνα αυτή σίγουρα θα μπορούσε να συνεχιστεί. Εμείς δεν είμαστε ένα εργαστήριο οπωσδήποτε που μπορεί να διαθέσει πάρα πολύ μεγάλο χρηματικά ποσά ή ερευνητικά προγράμματα για το στάδιο αυτό, αλλά είμαστε σίγουροι ότι υπάρχουν πάρα πολλοί άλλοι ερευνητές οι οποίοι θα τον συνεχίσουν, θα την επεκτείνουν την έρευνα αυτή και θα έχουν πιο συγκεκριμένα αποτελέσματα. Εάν αυτή η έρευνα συνεχιστεί για τα επόμενα, για παράδειγμα, 10 χρόνια, δεν χρειάζεται πάρα πολύ εξοπλισμό, ούτε πάρα πολύ μεγάλα έξοδα. Όλα τα έξοδα αυτά δεν ξεπερνούν τις 2 με 3.000 ευρώ το χρόνο, για παράδειγμα, για τα αντιδραστήρια. Αλλά η έρευνα αυτή πρέπει να συνεχιστεί μόνο και μόνο γιατί έτσι θα μπορέσουμε να δούμε η πορεία γενικά της απορρίπανσης του Σαρονικού. Έχει προχωρήσει σε ικανοποιητικό επίπεδο, συνεχίζεται ή ο Σαρονικός μετά από ένα ορισμένο χρονικό στάδιο ξαναγυρίζει πίσω στην παλαιότερη του κατάσταση.